πατήσω. Άρα, μ' ακούς? Εγώ με ακούω. Εσύ με ακούς, Γιάννη? Α? Εδώ περπατούσα με το φίλο μου, το σκύλο. Το μαμπίτο μου. Πήγαμε βόλτες στα λιβάδια. Τον άφηνα να κάνει κολοτούμπες στα προυνάρια και στα χορτάρια. Και όλοι καθόταν και κοιτούσαν σαν τρελοί να πούμε και χαζεύαν αυτό το υπέροχο τεράστιο σκυλί. Όταν έκανε το τέλει, χόρευε το καλύτερο τσιφτετέλι. Και έτσι είμαστε τώρα ξανά σε κάποια παλιά σημεία και μας γαμάει τα νεύρα και τα κρανία. Ωραία, λίγο να φύγει το νησί. Ωραία, λίγο. Λέω και εγώ τους δύο να επιδείξουμε τώρα. Δεκατρία λεπτά. Πάμε γαμηθεί. Πάμε να φορτώσουμε την κάρτα. Λοιπόν, συνήθως το περπατούσα να πούμε όλο αυτό εδώ πέρα από εδώ από το νοσοκομείο μέχρι στο σπίτι. Και έτσι μέσα από ωραία περιβόλια και τα λοιπά. Περιβόλια, τέλος πάντων. Περιβόλια για εδώ. Τώρα περπατάς. Παραλίγο θα μας πατούσαν, να μας γαμούσαν τα μπρίκια. Όχι θα μας πατούσαν, θα μου γαμούσαν τα μπρίκια από κάρφουτα. Γάμισέ με, θα πήγαινα μισό. Γάμισέ τα. Πάλι ο πούστιδες με τα ποδήλατά σας. Τέλος πάντων, καριόλια. Αλλά εδώ μου λείπει να πούμε ο Μαμπίλιο. Τώρα αν είχα του Μάμπου να πούμε θα είχα πατήσει χειρόφρενο όλοι. Λοιπόν και δεν θα κακουνιόταν κανένας πούστης. Καμία πουτάνα να πούμε τυχόν τον αρπάξει θηρίο. Ενώ εγώ το θηρίο το είχα κάνει κουτάβι. Ήταν το πιο αξιολάτρευτο κουτάβι. Γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ. Να. Και ο μοναδικός ο οποίος έμεινε 13 χρόνια στο πλευρό μου. Με αγάπη, στοργή, φροντίδα. Όσο μαλάκας καραγκιόζης, όσο να τον απάτησα να πήγα με άλλα σκυλιά που λέω λόγους, τα έβγαλα έξω γιατί κρίναμε και μαθήματα. Και μετά αφού έμαθε και αυτός τον έβαλα στη δουλειά να βγάλει λεφτά για το μου και το σπίτι και το έκανε. Λοιπόν, μετά αφήσουμε το μαύρο εδώ πέρα, ελπίζουμε να μην μας το κλέψουνε. Γιατί εδώ θα μας το κλέψουνε. Πρέπει να κατεβούμε κάτω για να φορτώσουμε, ρε ακούστε.